center, punch. Open, Hühnsau, elbow. Center, punch. Open, Hühnsau, πίσω. Εγώ χτύπημα, βαδίζουμε, το χέρι του πόδι πάει μαζί. 1. Μετά πάει 2, 3, 4. Κάνω 4 χτυπήματα, ξαναπανερχόμαστε στο πρώτο χέρι. Γιατί αυτό και αυτό πρέπει να πάμε μαζί. Αυτό είναι ένα άνοιγμα. Ανοίγει. Δεν είναι χτύπημα. Δηλαδή, κάτσε εκεί πέρα. Δηλαδή, παίρνοντας μέσα, αυτό το πράγμα ανοίγει. Λέω, 2, 3, 4. Ξανά. Ανοίγει. Ακόμα. 2, 3, 4. Και σε λίγο η φάση πάμε τώρα. Εντάξει. Και πάμε. Βλέπεις, το σφίξ τώρα είναι ότι που μια και το σώμα είναι ένα. Και μπορεί να δουλέψεις όλες τις γωνίες. Και πάω από εδώ, μπορώ να πάω εκεί. Από εδώ μετά μπορώ να πάω εκεί. Από εδώ μπορώ να πάω εκεί. Από εδώ μπορώ να πάω εκεί. Αν έχω κάτι κάτω, εδώ, να χτυπήσω από εδώ πέρα. Ή άμα μένει και αυτός εμένα από κάτω, θα μπορώ να χτυπήσω από όλες τις γωνίες. Και σιγά σιγά, ένα χτυπήμα. Έλα, Άρη. Ένα. Το χτύπημα δεν είναι μόνο έτσι, είναι ένα στο σώμα. Ένα με το σώμα. Δηλαδή όταν χτυπήσεις, το σώμα και το σφίρι είναι ένα. Εντάξει, δεν είναι χέρι το πλήμα και μετά το σώμα, το σώμα από το σώμα. Ένα. Ένα. Κορίτσια, ελάτε. Μπαίνεις μέσα και να δω το σώμα μου. Όχι, χωρίς κάπου να ασχοληθείς. Μία πέσω. Κάποιος θα μας χτυπήσει. Γιατί να τους, θα λένε, να κάνουν το πετάει να πούμε έτσι. Ich mache Bandzecke und ich erkläre jetzt meinen Schülern Kicking. It's not the knee actually the first thing who is kicking. It's actually the leg is going straight. Straight. Good job. Βήμα, πάμε. 1.